Ένα θερμό καλωσόρισμα σε όλους. Είμαι ο Χρήστος Σωτηρακόπουλος και δίπλα μου βρίσκεται ο Γιώργος Θαναηλάκης. Είμαι σίγουρος, Χρήστο, πως το σημερινό μάτς θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Τεράστια ευκαιρία. Να η πρώτη καλή προσπάθεια της ομάδας. Έκανε φοβερό σουτ από πολύ μακρινή απόσταση. Αν κρίνει κανείς από τα πρώτα αυτά σημάδια, η ομάδα του στέκεται πολύ καλά στον αγωνιστικό χώρο. Καλό στήριγμα. Γκολ! Με το καλημέρα βάζει την ομάδα του μπροστά στο σκορ. Έχουν κάνει ένα ξεκίνημα αστραπή και αυτό είναι το καλύτερο σημάδι για το θέαμα που πρόκειται να ακολουθήσει. Είναι εξαιρετικό το παιχνίδι τους. Βρίσκονται με κλειστά τα μάτια. Ναι, εφάρμοσαν πολύ καλά το κλασικό 1-2. Αλλά όσο και κλασικό να είναι, αν το κάνει σωστά η άμυνα δεν έχει πολλά περιθώρια αντίδραση. Suena melting bite, que yo le meto, yo no soy el gato, tampoco soy el sujeto. Αγαπητοί φίλοι του ποδοσφαίρου, η σημερινή μετάδοση γίνεται από τον Χρήστο Σωτηρακόπουλο και τον Γιώργο Θαναηλάκη. Βρισκόμαστε σήμερα σε ένα πραγματικά ιστορικό στάδιο και η ατμόσφαιρα είναι απίστευτη. Το στάδιο αυτό είναι το σπίτι του Ολυμπιακού. Πολύ μεγάλοι παίκτες έχουν εκπληρώσει τις φιλοδοξίες τους εδώ. Το στάδιο έχει δει μεγάλες μάχες και έχει βιώσει πολλές ιστορικές στιγμές. Γεια σου Χρήστο και γεια σε όλους. Βρίσκομαι εδώ με μεγάλη ευχαρίστηση. Και είναι Ολυμπιακός εναντίον του ΠΑΟΚ. Εξαπολύει ένα σουτ. Θα έχουν μια ευκαιρία με αυτό το κόρνερ. Εκτοξεύει μια κανονιά. Παρότι σούταρε πολύ καλά, δεν ανησύχησε και ιδιαίτερα τον αντίπαλο τερματοφύλακα. Γενικά το έχει το μακρινό σουτ, αλλά τώρα δεν το έπιασε. Δοκιμάζει την τύχη του. Πολύ επικίνδυνη φάση. Τη στέλνει στο κέντρο της άμυνας. Έχει την μπάλα. Βγαίνουν γρήγορα μπροστά τώρα. Μόλις συνελήφθη σε θέση offside από τον βοηθό. Η άμυνα παίζει με τη φωτιά σε τέτοιες φάσεις. Εδώ πάντως δικαιώθηκε. Λίνο. Τζεμπούρ. Άτσαλη τροφοδότηση. Κόβεται εύκολα. Οι πάσες του χρειάζονται περισσότερη προσοχή και φινέτσα. Βρίσκεται σε πολύ πλεονεκτική θέση. Έστειλε την μπάλα στην καρδιά της μεγάλης περιοχής. Ρίχνει ένα σουτ. Έχουν περάσει 15 λεπτά. Σε ποιον θα τη δώσει? Ωραίο το κλέψιμο της μπάλας. Της πάει στα πλάγια. Βγάζει τη σέντρα.